Αργός ήρθε σαν φορτωμένα κάρα, απ' τα ηχεία ψυχαλίζει μια κιθάρα. Φύτρωσαν κάκτη και λωτή στην κορδιλιέρα και εσύ κλειστός σε μια καμπίνα φεύγεις πέρα. Οι έρωτες σου καρυδότσουφλα στο κύμα, μα στον ασύρματο καιρό δεν πέφτει σύρμα. Ο τόπος σου σ' ακολουθεί όπου κι αν πας, σε ένα παιχνίδι για χαμένους ξενυχτάς. Άστρο του Ορίωνα, φεγγάρι του τοξότη, είπαν μια γνωστή φωτιά σε έχει δεσμότη, που δεν τη σβήνουν χίλια κολλασμένα μπάρκα. Μα στις γοργόνα στο φτερό η αιώνια τσάρκα. Στον Ινδικό πλοία παλιά φουνταρισμένα, ηθαγενείς μας ανεφύλα ξεραμένα, και για μουσώνες σου μιλούν στο νότιο σέλα. Ναύτες που πέρασαν τα σύνορα της τρέλας. Μια σούπα ο κόσμος και ο νους τρυπιό κουτάλι, και εσύ στη θάλασσα για πάντα την αγκάλι. Δακρύζεις κήπους με παράξενα λουλούδια, για μάτια πρόστιχα και ντάς άγια τραγούδια. Κι εγώ που ξέχασα ποιος είμαι, που πηγαίνω, λαθρεπιβάτη σε ένα πλοίο παροπλισμένο. Απόψε σ' άκουσα να λες απ' τα ηχεία, για να χαράξεις μες στο πουθενά πορεία. Χόρεψε πάνω στο φτερό του Καρχαρία. Στον Ινδικό πλοία παλιά φουνταρισμένα, ηθαγενείς μας ανεφύλα ξεραμένα, και για μουσώνες σου μιλούν στο νότιο σέλα. Ναύτες που πέρασαν τα σύνορα της τρέλας. Σας ευχαριστώ θερμά για την υποδοχή, για την παρουσία σας. Ευχαριστώ την Κομμουνιστική Νεολαία Ελλάδας για μια ακόμη φορά για την πρόσκληση αυτή.
ειδικά σε αυτούς τους καιρούς, νομίζω είναι πολύ ουσιαστικό, καιρούς βαρβαρότητας που ζούμε, να είμαστε όλοι μαζί, γιατί όλοι μαζί μπορούμε να ξεπεράσουμε αυτή την κατάσταση. Είμαι εδώ με συνεργάτες εξαιρετικούς που κάναμε μια μεγάλη πορεία αυτό το καλοκαίρι σε ολόκληρη την Ελλάδα, με ένα πρόγραμμα το οποίο λέγεται πάντα γελαστή και γελασμένη, και τα δύο σωστά, και το γελαστή, γιατί είμαστε ένας λαός εξωστρεφής, ένας λαός της αγκαλιάς και της θερμής χειραψίας. Ακόμα και το λαϊκό τραγούδι, όταν εκφέρεται και έχει μελαγχολία, εκφέρεται με ένα χαμόγελο, αλλά και πάντα γελασμένοι, για να μην πάμε μακριά. Τα τελευταία χρόνια ζούμε μια καταστροφή του ελληνικού λαού, την οποία πρέπει να αντιστρέψουμε πάση θυσία. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Θέλω να σας πω κάτι. Την εποχή της πλαστής ευμάρειας, στα τέλη της δεκαετίας του 90 και μέχρι το 2008-2009, εγώ μονίμως έλεγα, σε σημείο να με θεωρούν πληκτικό ακόμα και φίλοι, ότι αν θέλουμε να ξαναστήσουμε το κατακερματισμένο μας εμείς, πρέπει να ξαναβρει ο ένας τη διεύθυνση του άλλου. Και από την ώρα το Μάιο του 2010 που ξεκίνησε αυτή η πορεία καταστροφής, εγώ προσωπικά είμαι συνέχεια στον δρόμο, συζητώ με τον κόσμο, και πάντως αυτή η συναυλία σήμερα είναι η 36η. Αυτό δεν γίνεται, ξέρετε, για επαγγελματικούς λόγους, είναι κυρίως η άποψη που έχω για επαφή με τον κόσμο, και είναι αυτό που με κινητοποιεί. Θέλω να σας ευχαριστήσω λοιπόν για την παρουσία σας, να σας ευχηθώ καλή ψυχαγωγία και να είστε καλά.